Ναι, λοιπόν, ζήλεψα κι εγώ και είπα να κάνω το ότι έχω μέσα στη τσάντα της θάλασσάς μου. Καλοκαίρι είναι, Αύγουστος είναι. Θα σας δείξω λοιπόν τι παίρνω μαζί μου στη θάλασσα. Μάλιστα είμαι και σε περίοδο διακοπών, οπότε θα σας δείξω. Η τσάντα αυτή, όπως βλέπετε, είναι πολύ απλή. Είναι μαύρη με τυρκουάζ. Μου την είχε πάρει μια πελάτησα από τα Blooming Tales από τη Νέα Υόρκη. Ενώ έχω κι άλλες, πάντα καταλήγω σε αυτήν. Έχει πάρα πολύ καλό αδιάβροχο ύφασμα. Δεν λερώνει ιδιαίτερα γιατί είναι και μαύρη. Μέσα έχει πουά ύφασμα. Λοιπόν, αυτό είναι το τσαντάκι το οποίο έχω πάντα μαζί μου. Θα σας δείξω τι έχει στο τέλος. Λοιπόν, το καπέλο της θάλασσας μου δεν το αποχωρίζουμε ποτέ. Με πιάνει πονοκέφαλος. Είναι της εταιρείας Stussy. Το έχω πάρα πολλά χρόνια. Συνέχεια το πλένω στο πλυντήριο για χρόνια και δεν έχει πάθει τίποτα, όπως βλέπετε. Σχεδόν το πλένω κάθε εβδομάδα. Δηλαδή, με το που πάω θάλασσα, πλένω τις πετσέτες μου, πλένω και το καπέλο μαζί. Αλλά ό,τι αγοράζει, παίρνει. Το καπέλο αυτό ήταν πάρα πολύ ακριβό. Είναι πολύ καλή η εταιρεία συγκεκριμένη. Και όπως βλέπετε δεν έχει πάθει τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχω τα γυαλιά μοιοπίας μου, τα οποία έχουν μέσα και μοιοπία. Τα γυαλιά ηλίου μου μάλλον, που έχουν μέσα και μοιοπία. Είναι της Ray-Ban. Είναι το τελευταίο μοντέλο. Τα κουβαλάω μαζί μου. Έχω δύο πετσέτες θάλασσας, γιατί με μία δεν μπορώ εγώ. Πάντα κουβαλάω δύο πετσέτες θάλασσας. Το μαγιό μου. Συνήθως κουβαλάω και ένα δεύτερο ζευγάρι μαγιό. Τώρα το συγκεκριμένο εδώ μέσα έχω το μαγιό μου. Βρίσκω πλυμένο και έτοιμο για χρήση. Έχω αυτό εδώ το οποίο βάζω μέσα το κινητό μου για να μην βρέχεται. Είναι δερμάτινο, δερματίνι. Και βάζω και κάποια ψηλά, οτιδήποτε. Έχω άλλη μια θήκη για το κινητό μου, είναι αδιάβροχη. Είναι αυτές που μπαίνουν μέσα το κινητό για να μην βρέχεται. Έχει λίγα χωματάκια μέσα, όπως όλη τη τσάντα της θάλασσας. Λοιπόν, θα σας δείξω και τα μανταλάκια μου, τα οποία περισσότερο μου τα κοροϊδεύουν, συγκεκριμένα οι φίλοι μου, όλοι κοροϊδεύουν τα μανταλάκια μου, τα οποία παίρνουν αριστερά και δεξιά στην πετσέτα, στην ξεπλώστρα, για να μην κυλάει η πετσέτα. Περισσότεροι τα κοροϊδεύουν και όλα με ρωτάνε από πού τα πήρες, από πού τα πήρες. Λοιπόν, τα είχα πάρει από τα Lidl. Τα βρίσκεις όμως και σε μαύρους περαστικούς. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και τα αγαπώ. Λοιπόν, για να σας δείξω και στο τσαντάκι μου τι έχω. Αυτό το τσαντάκι, μόλις το είχα δει, είχα ξετρελαθεί. Το είχα πάρει από τα Jumbo για 2 ευρώ. Πάρα πολύ φθηνό για τόσο μεγάλο τσαντάκι, είναι πολύ μεγάλο. Στο πρώτο θικάκι συνήθως βάζω λεφτά. Τώρα δεν έχει τίποτα μέσα. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα και στο μεγάλο τι έχει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Χαρτομάντιλα. Τσίχλες. Ένα κοσμητικό της Nivea, το κουβαλάω μαζί μου. Λοιπόν, άλλα μαντιλάκια τα οποία είναι υγρά μωρό μαντιλά. Μαντιλάκι για τα γυαλιά. Μία μικρή χτενούλα. Ένα καθρεφτάκι. Ένα κοκαλάκι. Στην πρίκα μου κουβαλάω μαζί μου, όπως βλέπετε. Ένα lip gloss. Λοιπόν, το αντιλιακό της Καροτέν με δίχτυ προστασίας 20. Το λάδι που χρησιμοποιώ τώρα που έχω μαυρίσει πάρα πολύ, πολύ λίγο βέβαια βάζω, για γρήγορο μαύρισμα, και αυτό της Καροτέν. Και θα σας δείξω ένα αγαπημένο μου, το οποίο θα μπει στα αγαπημένα Αυγούστου μάλλον σίγουρα. Είναι της Garnier, είναι το Ambre Solaire, είναι το Golden Protect 10. Το έχω πάρει για χαμηλή προστασία, γιατί ήδη έχω ένα με μεγαλύτερη προστασία. Μυρίζει τέλεια και το πιο ωραίο είναι ότι έχει απίστευτο σίμερ μέσα. Για να σκεφτείτε, το βάζω ακόμα και βράδυ, ναι, το παραδέχομαι. Αν είναι να βγω έξω, το βάζω λίγο στο ντεκολτέ, λίγο στα πόδια. Έχει τέλειο σίμερ, κορίτσια, ή μόλις πάτε κάτω από φως, γυαλίζεται σαν την δισκομπάλα, αλλά εμένα μου αρέσει. Λοιπόν, αυτά εδώ ήταν τα πράγματα τα οποία έχω στη τσάντα θαλάσσης μου. Καλά μπάνια, καλές διακοπές και τα λέμε σύντομα. Φιλιά!